Όσα, εγώ όσα χρόνια είμαι στη τηλεόραση, συνέχεια συζητάω αυτό το θέμα με γυναίκες που ζουν με αυτήν την αγωνία, γιατί δεν τους προκύπτει, δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Είναι μικρές, είναι μεγάλες, δεν έχει καμία σημασία η ηλικία, σημασία έχει ο καημός. Και όλες θέλουν στο τέλος με κάποιο τρόπο να βοηθηθούν. Είτε λέγεται μέσα την επιστήμη, είτε με τη βοήθεια του Θεού, είτε με οτιδήποτε άλλο πρακτικό σε εισαγωγικά κόλπο, αυτά που λέγανε παλιά γιαγιάδες. Εγώ θυμάμαι, όταν ήθελα να ξεκινήσω το πρώτο παιδί να μείνω έγκυος, από το άγχος μου που το ήθελα τόσο πολύ, δεν ερχόταν με τίποτα. Πέρασαν 6 μήνες. Λοιπόν, το τι κόσμο με σταματούσε στο σούπερ μάρκετ και μου λέγανε Ελενίτσα μου, άκου παιδί μου, θα σου πω εγώ το κόλπο. Λοιπόν, κάποια από αυτά πρέπει και να στέκουν, θέλω να σας πω έτσι. Θυμάμαι μόνο αυτά τα οποία τα είχα δοκιμάσει. Λοιπόν, το ένα ήταν το καλοκαίρι να κάθεστε στον ήλιο με την κοιλιά σας ακάλυπτη να τη χτυπάει ο ήλιος, να ζεσταίνετε τα όργανα τα γυναικολογικά. Σας λέω τώρα τι μου λέγανε γιαγιάδες, έτσι. Μεγάλες γυναίκες. Χωρίς να τις ρωτήσω. Μου λέγανε κορίτσι μου, μη στεναχωριάσαι. Εγώ δεν έλεγα τίποτα. Τώρα καταλαβαίνω γιατί πιάνουν κι άλλες που θέλουν να κάνουν ένα παιδί, δεν το λένε και τις λένε. Δεν μένεις έγκυος. Λοιπόν, άκου το μυστικό. Πόσο άβολα αισθάνεται και άλλοι που θέλουν να μείνει έγκυος, αλλά τέλος πάντων είναι καλοπροαίρετα όλα αυτά. Να ζεσταίνετε λοιπόν τα όργανα της γυναίκας. Άλλο που μου είχε πει μια άλλη γιαγιά. Σε σούπερ μάρκετ κι αυτή. Όλες εκεί με σταμετάγανε. Μου λέει, άκουσα να δεις τι θα κάνεις τις μέρες που είναι. Τώρα μην με ακούνε και οι γιατροί και μου πετάνε τίποτα με λιτζάνες στην τηλεόραση. Όχι, εγώ λέω τώρα τα γιατροσό και τον γιαγιάδο. Έτσι. Λέγονται... Τρελαθούμε πάνω απ' όλο ο γιατρός μας. Αλλά λέμε τώρα, λέμε. Λοιπόν, μου είχε πει μια άλλη το τρομερό. Και το είχα κάνει και αυτό, δεν το κρύβω. Όλα τα είχα κάνει.